E-Support. Το κεφάλαιο ERP προσφέρει τη δυνατότητα για άμεση τηλεϊποστήριξη από το εξειδικευμένο προσωπικό της Altec Software. Από την επιλογή κεφάλαιο e-Support που βρίσκεται στο μενού Βοήθεια, παρέχεται η δυνατότητα σύνδεσης μέσω ίντερνετ του υποστηρικτή supporter με την εφαρμογή του πελάτη. Στο παράθυρο που εμφανίζεται στην οθόνη του χρήστη υπάρχει ο 9ψήφιος αριθμός που είναι το ID του χρήστη. Πείτε τον αριθμό αυτό στον υποστηρικτή supporter ώστε να το χρησιμοποιήσει για να συνδεθεί με τον υπολογιστή σας. Αφού πιστοποιηθούν και οι δύο αιτήσεις χρήστη και supporter από το σύστημα, στην οθόνη του υποστηρικτή supporter εμφανίζεται η οθόνη του κεφαλαίου ERP του πελάτη χρήστη, ενώ αντίστοιχα στον χρήστη εμφανίζεται ένα παράθυρο που τον ενημερώνει ότι ξεκίνησε η διαδικασία καθώς και για την διάρκειά της. Σε αυτήν τη φάση, ο υποστηρικτής supporter μπορεί να εκτελέσει οποιαδήποτε εργασία ή ενέργεια κρίνει απαραίτητη στην εφαρμογή του πελάτη για να εξυπηρετήσει το αίτημά του ή για να λύσει το πρόβλημα που έχει τυχόν εμφανιστεί. Παράλληλα, οι ενέργειες που γίνονται εμφανίζονται και στην οθόνη του χρήστη. Ανά πάσα στιγμή μπορεί οποιοδήποτε από τα δύο μέρη να διακόψει με ασφάλεια την σύνδεση. Προσοχή! Η χρήση της τηλεϊποστήριξης παρέχεται δωρεάν για όλους τους πελάτες της Altec Software που έχουν σε ισχύ σύμβαση βασικής υποστήριξης και συντήρησης. Απαραίτητη προϋπόθεση είναι να έχει ο σταθμός εργασίας του χρήστη πρόσβαση στο ίντερνετ. Ολόκληρη η επικοινωνία κατά τη διάρκεια της σύνδεσης ακολουθεί τα υψηλότερα στάνταρτ ασφαλείας, ενώ όλες οι κρίσιμες πληροφορίες που ανταλλάσσονται υπόκεινται σε υψηλό βαθμό κρυπτογράφησης.